ωραία που είναι εδώ, μπλα μπλα. Ο μπαμπάς σου είμαι. Ναι, μπλα μπλα μου είσαι εδώ. Μπλα μπλα. Τι ωραία που είναι αυτά τα μουτσάκια. Τι θέλεις, αμάξ θέλεις? Ναι, είναι αυθεντικά. Είναι αυθεντικά, ναι. Μπλα μπλα, μ' αγαπάς, μπλα μπλα. Σ' αγαπάω. Αυτό το μπλε. Μπλα μπλα. Γιατί με λες μπλα μπλα, ο μπαμπάς σου είμαι. Ναι, αλλά είμαστε στο μπλα μπλα. Και τι σημαίνει αυτό? Θέλω να είσαι ο μπλα μπλα σήμερα. Κοίτα, 5 χρόνια εκεί είσαι, έχει αυτό λέει. Εδώ το δικό σου έχει 3, πάρτα μου. Μπλα μπλα. Αυτός γιατί είναι μέσα. Ας τον έξω. Θα πω εγώ, αυτός είναι. Αυτό. Θα με κάνεις ρεζί στο μαγαζί. Αφού δικό σου είναι.